Λοιπόν, επίσημα καλησπέρα σας. Δεν θα μετακινηθώ, γιατί θα μετακινηθώ να φλιαρίζω. Έγραψα 5 πράγματα να πισταγώ σε 3 λεπτά. Υπομονή. Λοιπόν, με ακούτε μέχρι καλά, κάτω στο βάθος, όλα καλά. Πολύ ωραία. Κάθεστε αναπαυτικά. Air condition, ο κλιματισμός είναι καλός. Άμα δεν ήταν εντάξει, προχωρούμε. Ωραία. Οι πλήστοι με ξέρουν, για όσους δεν με ξέρουν, ονομάζομαι Τάσος Καραντώνης. Είμαι τεχνικός σύμβουλος σε θέματα ασφάλειας και παράλληλα σε θέματα προληπτικής ψυχοβιολογίας. Κατάγομαι από την Αμμόχωστο, όπως και πολλούς άλλους φίλους εδώ που χαίρομαι. Και έχω γίνει 2 φορές Λεμεσανός, οι ερωτήσεις στο τέλος της σημερινής εδώ. Και εργάζομαι στη Λευκοσία. Αυτό σημαίνει. Λοιπόν, μαζί με τη σύζυγό μου, κάποιοι τη γνωρίζετε, είναι η Άντρη Νικολαίδου, οικονομολόγος. Συνεχώς βρισκόμαστε σε μία αναζήτηση, να το πούμε έτσι, να εφαρμόζουμε πρώτα σε εμάς και στην οικογένειά μας πρωτοποριακές νέες μεθόδους για την καλλιτέρευση και τη διατήρηση της υγείας μας. Και εννοείται για όσο προσδόκιμο ζωής μας έχει δώσει ο δημιουργός μας, ο πλάστης μας. Άρα, αγαπητοί προσκεκλημένοι, φίλοι, συνεργάτες, σας ευχαριστώ που βρήκατε τον χρόνο και βρίσκεστε τώρα εδώ και είμαι σίγουρος πως δεν θα το μετανιώσετε. Βλέπετε, πριν ακριβώς 2 χρόνια και κάτι μέρες, κοιτάζω το φίλο γιατί, τι κάναμε, καθόμαστε και εμείς σε μία καρέκλα όπως κάθεστε τώρα εσείς εδώ, σε μία παρόμοια συγκέντρωση, με μια μικρή ομάδα Κυπρίων, πού νομίζετε, στην ωραία μας Θεσσαλονίκη. Εκεί λοιπόν ακούσαμε για κάτι εντελώς καινούριο. Τουλάχιστον εγώ στα 54 τότε μου χρόνια, άκουσα για πρώτη φορά τη λέξη βιοσυντονισμός. Και οπωσδήποτε την εφαρμογή της μεθόδου στη σύγχρονη ιατρική και στην προληπτική υγεία. Έκτοτε εφαρμόζουμε αυτή τη μέθοδο με επιτυχία και συνεχόμενα εκπληκτικά αποτελέσματα. Αγκαλιάστηκε ταχαίως από τους Έλληνες και τους συμπατριώτες μας τους Κύπριους, από ιδιώτες μέχρι γιατρούς θεραπευτές όλων των ειδικοτήτων και γνωρίζουμε ότι έχει επέρθει μια τέτοια ανάπτυξη με πέραν των 100.000 συνεργατών παγκοσμίως. Πίσω από όλα αυτά, εννοείται, υπάρχει η συνεχής υποστήριξη της εταιρείας ZETA-ELIS, η οποία είναι από την Ρωσία. Αυτή η υποστήριξη θεμελιώθηκε ακόμα περισσότερο πέρσι, το 2014, με την μετονομασία της εταιρείας ZETA-ELIS Holdings, που εδρεύει πλέον στην Ευρώπη, μετάφερε τη γραμμή παραγωγής της και τις εγκαταστάσεις της στη Γερμανία και όχι μόνο. Προηγήθηκε και η ίδρυση του πρώτου διεθνές γραφείου εκτός Ρωσίας εισαγωγικά, που αλλονομίζεται στην Ελλάδα, στην Αθήνα, και αυτόν από μόνο του υποδηλεί ένα κορπικό σημείο. Έδωσε προβάδισμα στους Έλληνες και τους Κύπριους με τη συχνότητα των εκπαιδεύσεων που ακολούθησαν, ούτως ώστε να μπορέσουμε εμείς και οι Έλληνες να κινηθούμε και να διαδώσουμε αυτή την τεχνολογία του βιοσυντονισμού σε όλα τα μήκη και πλάτη της Ιφιλίου, στον υπόλοιπο κόσμο. Το κυριότερο δε όλων είναι το προβάδισμα που δόθηκε στους γιατρούς μας, οι οποίοι έχουν πρώτοι τέτοιες εμπειρίες, τέτοια κλινικά αποτελέσματα, επιτυχίες στη χρήση των διαγνωστικών και των φορητών συσκευών, γιατί θα μιλήσουμε για φορητές συσκευές. Και βεβαίως έχουμε και τους πρώτους ελληνόφωνους και αγγλόφωνους εκπαιδευτές ιατρούς. Συγχαρητήρια. Τέλος πάντων όμως, διότι ο χρόνος τρέχει και είναι πολύτιμος, εξού, όπως σας έχω πει, έχω γράψει για να κόβουμε δρόμο, δηλαδή φλιαρό, θα αφήσουμε τον εκλεκτό μας καλεσμένο να σας τα πει όλα αυτά πολύ καλύτερα και με πάσα επιστημονική λεπτομέρεια και σαφήνεια. Γι' αυτό θα παρακολουθώ κάτι τηλέφωνα πίσω, να δώσετε όλη την προσοχή σας, να βάλετε τα τηλέφωνα σας στο αθόρυβο, εκτός αν είστε γιατροί και αστυνομικοί. Εκτός αν είστε και κάποιοι που νομίζετε ότι η σύζυγος ή ο σύζυγος σας απατάτε, πρέπει και σε εσάς. Λοιπόν, βάλτε τα στο αθόρυβο, δώστε την προσοχή σας.
ούτως ώστε να μην υπάρχει καμία διακοπή και σας παρακαλώ πολύ, κρατήστε όλες σας τις ερωτήσεις στο τέλος. Άρα να υπάρχει μια ροή και ίσως απαντηθούν οι πιο πολλές κατά τη διάρκεια. Πολύ ωραία. Ο καλεσμένος μας λοιπόν είναι ένας άνθρωπος επιστήμονας, αλτρουιστής, με αρχές, με ψηλά ιδανικά και οράματα. Ένας ακούραστος εργάτης προς τον συνάνθρωπο του που ενώ ζει και εργάζεται στην ωραία Πάτρα. Συνεχώς τον βρίσκεις με μια βαρύτσα στο χέρι, να βλακώνει λέμε, όλη την Ελλάδα. Από Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Κρήτη και για πρώτη φορά επισκέπτεται σήμερα την Κύπρο μας. Βρίσκεται εδώ για να δώσει μια εκπαιδευτική ημερίδα και παράλληλα 2 ανοιχτές διαλέξεις προς το κοινό. Αυτή απόψε είναι η πρώτη και η επόμενη ανοιχτή διάλεξη προς το κοινό θα γίνει την Δευτέρα στη Λευκοσία, στο ξενοδοχείο Σέμερι, πάλι γύρω στις 7. Άρα όσοι έχετε κόσμο στη Λευκοσία μπορεί να έρθει και εκεί να συνδράμει και να παρακολουθήσει. Ας καλωσορίσουμε λοιπόν τον γιατρό γενικής παθολογίας, ομοιοπαθητικών και παθιαμένος βιοσυντονιστή και εκπαιδευτή, τον γιατρό τον Γιάννη Αναγνωστόπουλο. Το θερμό σας χειροκρότημα. Το εργαλείο σε εσένα. Καλησπέρα σας. Καλώς σας βρήκα. Σας παρακαλούσα πάρα πολύ να έχετε την καλοσύνη τα κινητά σας, γιατί όποιο χτυπήσω θα το πατήσω εγώ. Εγώ είμαι Γιάννης Αναγνωστόπουλος, σας είπε ο κύριος Καρδόνης. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στην Κύπρο και πραγματικά από όσο πρόλαβα να δω σήμερα από το αεροδρόμιο μέχρι εδώ, είστε σε μια πανέμορφη χώρα. Μπράβο σας. Θάλασσα, καθίστε κάτω. Θάλασσα, ήλιος και αέρας πολύ σήμερα. Έφερα και την βροχή, ναι, πάντα πάω την βροχή όπου πάω. Ο στόχος από τις διαλέξεις δεν είναι να σας κουράσω πολύ, γιατί έχω παρακολουθήσει άπειρες διαλέξεις σε σεμινάρια και ξέρω ότι όταν αρχίσει ο ακροατής και κοιτάει το ρολόι και ιδίως όταν το βάζει στα αυτή του να δει αν έχει σταματήσει, τα πράγματα δυσκολεύουν για τον ομιλούντα. Βασικός στόχος είναι να συζητήσω μαζί σας, να μου εκφράσετε τις απορίες σας, τις ερωτήσεις σας και να προσπαθήσω να σας εξηγήσω όλο αυτό το φαινόμενο πραγματικά που λέγεται Data Ellis σε λίγη ώρα, χωρίς να κουραστείτε ούτε εσείς ούτε εγώ. Υπάρχει κάποιος που δεν ξέρει τι είναι βιοσυντονισμός στο ακροατήριο? Σχεδόν όλοι. Α, δεν ξέρετε? Όλοι είστε τόσο καινούργοι. Εγώ η πρώτη σειρά ξέρει λίγα πράγματα. Πάρα πολύ ωραία. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Και κανένας δόκτορας δεν ξέρει, εμείς πού να ξέρουμε. Σωστά. Να είστε σίγουροι ότι φεύγοντας το βράδυ από εδώ θα ξέρετε όλα όσα χρειάζεται για να σας λύσουν τις απορίες. Λοιπόν, γιατί νομίζετε ότι αρρωσταίνουμε? Τι λέτε? Αδύνατο να σου πληρώσει. Σωστό. Άκρο, στρες, Σωστό. προβλήματα Και κρίσεις. και κρίσεις. Γάμος. Κρίσεις. Γάμος. Άλλο. Γιατί αρρωσταίνουμε? Αυτό τελευταίο. Και εσείς που ξέρετε όλοι μιλάμε, όλοι παρέα είμαστε. Γιατί? Βλαβεροί μικροοργανισμοί. Ορίστε. Παράσιτα. Παράσιτα. Όλες οι απαντήσεις που δώσατε είναι εξαιρετικά σωστές. Φάρμακα. Φάρμακα. Αναντώ. Εξαιρετική απάντηση. Όλες οι απαντήσεις είναι σωστές. Σε κάθε ασθένεια υπάρχουν 2 παράγοντες. Ο ένας είναι ο τιολογικός παράγοντας, που όπως είπατε είναι τα μικρόβια και τα παράσιτα, και ο άλλος είναι ο αμυντικός παράγοντας. Το αμυντικό σύστημα του οργανισμού, που δεν είναι μόνο το νοσοποιητικό, γιατί δεν περιορίζεται μόνο στο φυσικό σώμα. Αμυντικό σύστημα υπάρχει και στο συναισθηματικό. Ο Φρόιντ έχει κάνει αναλύσεις για το αμυντικό σύστημα. Έχει βρει ακόμα και το άγχος είναι αμυντικός μηχανισμός, δημιουργικός, μέχρι το σημείο. Η παλινδρόμηση, η εκλογήκευση, η άρνηση, η απόσυση, όλοι αυτοί κατά το Φρόιντ είναι αμυντικοί οργανισμοί του συναισθηματικού μας, του ψυχοσυναισθηματικού μας. Εδώ υπάρχουν 2 απόψεις. Η κλασική ιατρική θεωρεί ότι ο ουσιαστικός λόγος που αρρωσταίνει ο ανθρώπινος οργανισμός είναι η ύπαρξη ενός παθογεννητικού νοσογόνου παράγοντα. Τα παράσιτα που είπατε και τα μικρόβια. Και ο στόχος ο θεραπευτικός κατευθύνεται προς την εξουδετερώση των παρασίτων και των μικροβίων. Η εναλλακτική ιατρική, η ομοιοπαθητική, πρεσβεύει ότι η αιτία που αρρωσταίνουμε
είναι η αδυναμία του αμυντικού μας μηχανισμού να ανταπεξέλθει σε αυτούς τους παράγοντες. Και ο στόχος, ο κατευθυντήριος και η κατεύθυνση της θεραπείας είναι να φτιάξουμε έναν αμυντικό μηχανισμό που να είναι τόσο ισχυρός, ώστε να μην χρειάζονται τα φάρμακα και ο ίδιος ο οργανισμός να εξουδετερώνει τους νοσογόνους παράγοντες. Και έρχεται και ο βιοσυντονισμός, ο οποίος γεφυρώνει αυτές τις δύο απόψεις. Γιατί επιδρά και στον νοσογόνο παράγοντα, εξουδετερώνοντας τα παράσιτα και τα μικρόβια, με απόλυτα φυσικό τρόπο, χωρίς φάρμακα και χωρίς παρενέργειες, και παράλληλα ενισχύει και τον αμυντικό μηχανισμό. 2 σε 1. Ακούστηκε μια απάντηση ως η αιτία παροστέρνου είναι τα φάρμακα και είναι πάρα πολύ σωστή και θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο. Το ανοσοποιητικό σύστημα έχει 2 βασικές ιδιότητες. Η πρώτη του ιδιότητα είναι να εκπαιδεύεται, σαν ένας στρατός που χρειάζεται να εκπαιδευτεί, και η δεύτερη να αποκτά μνήμη, να θυμάται τους εισβολείς. Αν ξεκινήσουμε από έναν οργανισμό παρθένο στα παιδιά, και για όλα αυτά τις περισσότερες φορές φταίει η Ελληνίδα μάνα, η οποία με το παραμικρό παίρνει τηλέφωνο το γιατρό επειδή το παιδάκι έβηξε και γίνεται φορτική πολλές φορές, δώσ' μου φάρμακο. Και απ' την άλλη μετά ο γιατρός, ο οποίος είναι υπάλληλος φαρμακευτικής εταιρείας και ανεύθυνα λέει δεν βγήκε, δώσ' του φλιξοτάιτ και αεροτίν, έχει πυρετό πως αντιβίωση. Το αποτέλεσμα είναι ότι το φάρμακο έχει μια αρνητική επίδραση πάνω στο ανοσοποιητικό σύστημα, γιατί δεν το αφήνει ούτε να εκπαιδευτεί, ούτε να αποκτήσει μνήμη. Και έρχονται οι γυναίκες στο γιατρό μας, μου λένε γιατρό μου, προχθές τελειώσαμε την αντιβίωση πάλι. Ξέρετε, οι μητέρες μιλάτε με το με, όταν δίνουν εξετάσεις τα παιδιά τον αρρωσταίνουν, αρρωστήσαμε, μας πονάει ο λαιμός. Δεν γράψαμε καλά στη φυσική και είναι πάρα πολύ λεπτό, έτσι. Αν λοιπόν ξεκινήσει ο ανθρώπινος οργανισμός φάρμακα από πάρα πολύ νωρίς, το αποτέλεσμα είναι να έχει ένα σωματικό στόχο να μην μπορεί να δράσει πέραν των παρεμβολών. Θα σας πληροφορήσω εδώ ότι η Ελλάδα είναι η πρώτη χώρα στην Ευρώπη σε κατανάλωση παιδικής αντιβίωσης. Καταλαβαίνετε τι κακό κάνει το φάρμακο. Έχουμε πλέον έναν τρόπο να θεραπεύουμε χωρίς παρενέργειες, χρησιμοποιώντας και την άποψη της κλασικής ιατρικής που λέει βρήκατε μικρόβιο, σκοτώστε το, και είναι πάρα πολύ σωστό, αλλά και την άποψη της ομοιοπαθητικής που λέει δυναμώστε τον αμυντικό μηχανισμό. Έτσι τι κατορθώνουμε? Κατορθώνουμε να μικραίνουμε το χρόνο αποθεραπείας και να έχουμε πολύ εκπληκτικά αποτελέσματα. Ο βιοσυντονισμός δεν είναι κάτι καινούριο. Εμείς στη ΔΕΛΤΑ ΕΛΙΣ δεν καινοτομούμε, αλλά κάνουμε την επανάσταση. Ο βιοσυντονισμός υπάρχει 90 χρόνια. 25 χρόνια εξασκείται, ασκείται ή εξασκείται? Ασκώ ή εξασκώ? Ασκώ. Ασκείται στο εξωτερικό. Παρακαλώ. Είναι κάτι που μπορώ να σας βοηθήσω? Δεν βλέπετε? Γι' αυτό μετακινούμε. Γι' αυτό και... Ωραία, εγώ μετακινούμε για να μπορούμε να... γιατί βλέπω αυτή την κολόνα. Στο εξωτερικό και 12 με 15 χρόνια στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν η ΔΕΛΤΑ ΕΛΙΣ δεν έκανε κάτι καινούργιο τεχνολογία ΔΕΛΤΑ. Έκανε όμως την επανάσταση και έφερε τη διαφορά σε πράγματα που θα σου πω σε λίγο και σε τι διαφέρει η τεχνική ΔΕΛΤΑ, η τεχνολογία ΔΕΛΤΑ όσον αφορά στη διάγνωση και στη θεραπεία. Μια μικρή ιστορία για το πώς ξεκίνησαν όλα. Είμαστε στο Μεσοπόλεμο, λίγο πριν τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου ένας πανέξυπνος και παρατηρητικός φυσικός, δόκτωρ φυσικής, ο Dr. Raymond Robert Rife, στην αγωνία του επάνω και στο πιστεύω ότι αν δεν δεις κάτι πώς θα το θεραπεύσεις, ξεκίνησε να φτιάχνει ένα μικροσκόπιο, το οποίο ήταν τόσο πολύ σύνθετο για την εποχή, φανταστείτε μιλάμε γύρω στον πρώτο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, έτσι, το οποίο αποτελειόταν από 5.500 κομμάτια, είχε 60.000 φορές δυνατότητα μεγέθυνσης, το οποίο είναι αυτό και το οποίο το ονόμασε Universal ή Universal.
Ξέρετε ότι όλες οι μεγάλες ανακαλύψεις γίνανε από παρατηρητικούς ανθρώπους, έτσι. Τα πράγματα δισεκατομμύρια χρόνια πέφτανε από πάνω προς τα κάτω, έπρεπε να φάει νεύτωνα στο μήλο στο κεφάλι για να κάνει το νόμο της βαρύτητας. Κάπως έτσι γίνονται. Έφτιαξε λοιπόν αυτό το μικροσκόπιο, πήρε ένα μικροοργανισμό, τον έβαλε από κάτω να δει. Και όλα αυτά γιατί προσπαθούσε να δει με φυσικό φως, με όλο το φάσμα του φωτός. Ως γνώστης λοιπόν της φυσικής άρχισε να πειραματίζεται με συγκεκριμένα μήκη φωτός, με συγκεκριμένες συχνότητες. Και τι, ανακάλυψε κάτι μαγικό, ότι κάθε μικροοργανισμός σε μία και μόνο συγκεκριμένη συχνότητα ανταποκρινόταν και λαμπύριζε αν δεν ακούσε το φως. Ήταν τόσο ιδιαίτερη και ειδική αυτή η συχνότητα σαν το αποτύπωμά μας. Δεν θα βρείτε ποτέ δύο ανθρώπους με το ίδιο αποτύπωμα, όπως ποτέ δεν θα βρείτε δύο κύτταρα, είτε αυτά είναι παθολογικά ή φυσιολογικά, με την ίδια συχνότητα αντανάκλαση φωτός. Κάθεσε λοιπόν και κατέγραψε όλες αυτές τις συχνότητες. Αυτό είναι ένα φύλλο από την προσωπική του δουλειά. Αν μπείτε και χτυπήσετε Raymond Rife στο διαδίκτυο, υπάρχει η δική του σελίδα raymondrife.org, όπου μπορείτε να δείτε εξαιρετικά πράγματα για την ιστορία του. Έγραψε λοιπόν αυτές τις συχνότητες και πήγε και ένα βήμα παραπέρα και σκέφτηκε, αφού τα σπίτια στο σεισμό πέφτουν, και δεν πέφτουν επειδή είναι τη γη, αλλά επειδή η συχνότητα της ταλάντωσης χτυπάει την ιδιοσυχνότητα του υλικού και πέφτει κόπωση, και επειδή η τραγουδίστρια μπορεί και σπάει και το φωτήρι με τη φωνή της, με το «α», που πάει ο συντονισμός, μήπως εγώ αφού γνωρίζω τις ιδιοσυχνότητες αυτές, αν τις επιστρέψω πίσω με μεγαλύτερο άπλητο, με μεγαλύτερο πλάτος, και επειδή πλάτος σημαίνει ενέργεια και συνδέεται με τον νόμο της φυσικής, μήπως μπορέσω να κάνω κάτι στους οργανισμούς? Και πραγματικά αυτό το βίντεο δεν μου πέσει ποτέ, δεν ξέρω. Το έχει σπάσει Windows 8. Αυτό που είδε, και θα σας δείξω μετά, στο μικροσκόπιο, είδε όταν έστειλε στην ίδια συχνότητα στον οργανισμό, αυτός άρχισε και κουνιόταν. Φανταστείτε ένα μικρόβιο το οποίο αρχίζει και κουνιέται γιατί παίρνει τη συχνότητα, αρχίζει στροβιλίζεται, φτάνει σε ένα μέγιστο πλάτος ταλάντωσης, επέρχεται κόπωση, διαλύει την κυταρική του μεμβράνη, πεθαίνει. Ο βιοσυντονισμός δεν είναι τίποτε άλλο από την εφαρμογή της φυσικής πάνω στην ιατρική. Κατόρθωσε λοιπόν να σκοτώνει μικρόβια μόνο και μόνο με συχνότητες. Τη συχνότητα του κάθε μικροβίου στο οποίο ανταποκρινόταν και μπορούσε να το σκοτώσει, την ονόμασε Mortal Oscillatory Rate. Θανατηφόρο ίδιο συχνότητα. Οι πρώτες μηχανές που έφτιαξε και αυτό, σας ξαναλέω, είμαστε γύρω στο 1940, η τεχνολογία δεν είναι όπως σήμερα, είχαν το μέγεθος πλάπας. Τεράστια. Με γεννήτριες, με ενισχυτές, με διοδικές λιχνίες, έβαζε λοιπόν τους ασθενείς εκεί και τους βομβάρδισε. Τι έχεις, πονόλεμο? 6, 7, 8 ώρες, πάνε όλοι οι στρατόκολλοι. Έφερε άνθρωπος αυγές, τι μου κάνει δουλάπα. Έγινε μεγάλος δώρος τότε. Γράψαν οι εφημερίδες γιατί, ξέρετε, ήμασταν και σε μια εποχή που δεν έχουμε την ταχύτητα εκπομπής των πληροφοριών που έχουμε σήμερα μέσω διαδικτύου, που γίνεται κάτι στην Κίνα και το έχουμε μάθει που είναι γίνει. Εδώ υπήρχαν μόνο οι εφημερίδες, τα ταξίδια ήταν πολύ δύσκολα τότε, δεν είχαν εύκολη πρόσβαση. Κάποιοι τον ακολούθησαν τον Ράιφ, κάποιοι τον χλέμασαν και ιδίως όταν συνέδεσε τον καρκίνο με έναν ιό. Όταν το 1940 με 45 τους έλεγε ο Ράιφ ότι παιδιά, ο καρκίνος δεν είναι τίποτα, είναι ένας ιός. Από εκεί ξεκινάνε όλα, το κοιτούσαμε ανοιχτό το στόμα. Ο Τσαρλατάνος, έτσι πάντα όλοι χτυπιόνται, ξέρετε, ακόμα και ο Χριστός χτυπήθηκε. Έπρεπε να περάσουν πάρα πολλά χρόνια για να έρθει η ιατρική για να μας πει ότι ο ιός του καρκίνου της μήτρας, ο καρκίνος του αρχείου της μήτρας, οφείλεται στον HPV. Και πολλά αδενοκαρκινόματα του ύπατος οφείλονται στον ιό της υπαντήτηλας. Και πολλά γαστρικά καρκινόματα οφείλονται στο εγκοβακτηρίδιο του πλευρού. Και ως εκ του θαύματος
πάντα μας ξεπουλήσουν κάτι για το οποίο έχουν θεραπεία. Γιατί αν δεν είχε βγει το εμβόλιο για τον καρκίνο του τραχείου της μήτρας, μακριά τα παιδιά σας, τις κόρες σας από αυτό το εμβόλιο, μακριά. Μακριά, όσο μακριά μπορείτε. Και θα το συζητήσουμε μετά. Για ποιους λόγους. Όταν βγήκε το εμβόλιο, ξαφνικά το συνδέσαμε. Αύριο, αν παραδείγματος χάρη για τον καρκίνο, ας πούμε, του ισοφάγου βγει ένα χυψή μικρόβιο για το οποίο έχουν εμβόλιο, θα το συνδέσουμε και αυτό. Ο Ράιφ έκανε πειράματα και με πειραματόζωα, 400 ποντίκια θεράπευσε, και 130 ασθενείς σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Νότιας Καρολίνας. Όλοι τη θεραπευτήκαν. Και εκεί λοιπόν ήρθε το τέλος του, γιατί η AMA, American Medical Association, κάτι σαν FDA ή το δικό μας ΕΟΦ, έπαιξε να το φάει. Πραγματικά χάθηκαν μελέτες, δωροδοκήθηκαν συνεργάτες του με την ίδια της, πληρώνανε έρευνες για άλλες. Ο Ράιφ είχε ένα κακό. Ήταν άνθρωπος low profile. Και δεν μπόρεσε να το αντέξει και να αντισταθεί. Με αποτέλεσμα να το σε αυτό και πέθανε ξεχασμένος σε ένα είδεσμα. Μεγάλος, 90 Η ιστορία του αστυνομισμού είναι καθαρά αμερικάνικη. Αλλά θα μένει αμερικάνικη. Γιατί θα ξέρετε ότι οι περισσότερες ισχυρές φαρμακοβιομηχανίες έχουν έδρα την Αμερική. Η Αμερική αποτελεί από τα φάρμακα και τα όπλα. Λοιπόν, για να σας δώσω το μέγεθος της τεχνολογίας και το μέγεθος που γιατί οι Αμερικάνοι δεν χρησιμοποιούν, γιατί στην Αμερική σπάνια θα ακούσεις για τον συντονισμό, παρόλα αυτά το κράτος δεν χρησιμοποιεί. Η NASA δεν χρησιμοποιεί. Η CIA δεν χρησιμοποιεί. Το ΝΑΤΟ το χρησιμοποιεί. Ενέτη 1992, θυμάστε τότε με την καταιγίδα της ερήμου που την που είχε γίνει κάτω με το Ιράκ, με την εισβολή. Μπούς. Το μεγαλύτερο άγχος των Αμερικάνων ήταν το αν θα τους ρίξει ο Σαντάμ βιολογικά όπλα. Βιολογικά όπλα ο Σαντάμ δεν θα έπρεπε να σκοτώσει φαντάρους, 20-30.000. Φαντάρινοι γιατί είχαν έναν αργό χρόνο επόασης, με αποτέλεσμα να γυρνούσαν πίσω να κάνουν απαρτιμήσεις και επιδημίες στην Αμερική. Αυτό το ενδιαφέρει. Δηλαδή θα τους σκοτώσει τους έριχνες σφαίρες. Τι γινόταν τώρα, προσέξτε. Πολυμήχανος Αμερικάνος. Η θητεία των στρατιωτών τελείωνε στον χρόνο επάνω. Έπρεπε να τους κρατήσουν 6 με 7 μήνες, άλλους 6 με 7 μήνες καραντίνα, τεράστια ποσά, για να μπορέσουν να είναι σίγουροι τον 7ο μήνα μέχρι που δεν έχουν τίποτα και να τους διώξουν. Τι κάνανε, γιατί αυτά τότε έδειχναν. Τι κάνανε λοιπόν με μηχανήματα βιοσυντονισμού, σε 10 λεπτά τους περνούσαν, γιατί ξέραν τις συχνότητες των βιολογικών όπλων ποιος τα είχε πουλήσει ο Σαντάμ, οι Αμερικάνοι τα είχαν δώσει, ξέραν τι είχε ο Σαντάμ, αν τα είχε, τους μετρούσαν και τους έδειχναν στο λεπτό. Μιλάμε για πολλά δυσκέρδισε το αμερικανικό κράτος από αυτό. Αλλά πέραν του μέσα στην Αμερική κουβέντα για το. Αντίθετα τώρα οι Ρώσοι. Έχουμε κανένα ρωσόφωνο στο ακροατήριο. Εσείς είστε. Στη Ρωσία λοιπόν τα φάρμακα ήταν κρατικά. Και το κράτος δεν μπορούσε να πληρώνει αθρώα όπως εδώ γράφουμε στην Ελλάδα συνταγές επί συνταγών. Εκεί για να πάρεις ασπιρίνη έπρεπε να είσαι έτοιμο. Ανέπτυξαν πάρα πολύ την εναλλακτική ιατρική γιατί τους είδαν και στιγμή. Και την ομοιοπαθητική και τον μυστικισμό και άλλες ανάγκες. Η παρένθεση για το Ράιφ ακολούθησαν πάρα πολλοί που στηρίχθηκαν πάνω στις έρευνες του Ράιφ και κάνουν τις δικές του μελέτες στον χριστιανισμό. Στέκομαι μόνο στον Dr. Reinhard Voll, Γερμανός αυτός, ο οποίος προχώρησε στη χρήση του χριστιανισμού στη διάγνωση. Ο Ράιφ ήξερε μόνο θεραπεία, δεν μπορούσε να διαγνώσει. Και τούτος εδώ λοιπόν τι έκανε. Συνέδεσε τον νόμο του Ωμ. Η ένταση είναι αντιστρόφως ανάλογη της αντίστασης και έφτιαξε ένα μηχάνημα με ένα γαλβανόμετρο με μια βελονίτσα και μετρούσε σε βελονιστικά σημεία, γιατί ήταν βελονιστής, τι ένταση υπήρχε. Αν υπήρχε μεγάλη αντίσταση η βελόνα έπεφτε, αν υπήρχε μικρή αντίσταση η βελόνα μεγάλο. Έτσι λοιπόν
μετά τις έρευνες του κατέληξε ότι αν το 50 είναι ο μέσος όρος, ό,τι είναι πάνω από αυτό, σαν ένταση, ό,τι ένδειξη παίρνω πάνω από το 50, σημαίνει ότι σε αυτό εδώ το σημείο υπάρχει μια έντονη αντίδραση. Και έντονη αντίδραση πότε έχουμε στον οργανισμό, όταν έχουμε φλεγμονές. Εκεί που αυξάνεται η αιμάτωση του οργανισμού, αυξάνεται η κινητικότητα του νοσοποιητικού συστήματος, έχουμε τα εκτήματα, έχουμε τον πόνο, την αύξηση της θερμοκρασίας. Όλα αυτά λοιπόν τα συνέδεσε με φλεγμονές. Αντίθετα, όταν η βελόνα έπεφτε, δεν υπήρχε δραστηριότητα σε βελονιστικό σημείο που αντιπροσώπευε όργανο ή σύστημα. Άρα λοιπόν έβρεπε το συμπέρασμα ότι αυτό το πράγμα ήταν εκφυλισμένο. Αυτά είναι ενωτήρες, μετά ήρθαν και άλλοι, ήρθαν Σίμελ, ήρθαν πάρα πολλοί ερευνητές, για να φτάσουμε σήμερα να χρησιμοποιούμε τον βιοσυντονισμό για δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα για τη διάγνωση και δεύτερον για τη θεραπεία. Πάμε να δούμε ένα-ένα τι μπορεί να μας προσφέρει ο βιοσυντονισμός. Τι κάνουμε ουσιαστικά στη διάγνωση. Στη διάγνωση με ένα απλό ηλεκτρικό κυκλωματάκι βάζουμε τη συχνότητα αυτού που ψάχνουμε, που μπορεί να είναι ιός, μικρόβιο, ιός, βακτήριο, μύκητας, καρκινικό κύτταρο, φλεγμονώδες κύτταρο, κύτταρο αντίσωμα, έναντι κάποιου αλλεργιογόνου. Τις ξέρουμε όλες αυτές τις συχνότητες, τις βάζουμε στον οργανισμό. Πολύ απλά κουμπάμε με μια βελονίτσα και πληκτρολογούμε τον κωδικό της συχνότητας σε μια συσκευή. Αν υπάρξει αυτή η συχνότητα στον οργανισμό, η μία συχνότητα που βάζουμε, αυτή που υπάρχει, συγκρούονται με αποτέλεσμα να δημιουργήσουν το φαινόμενο του συντονισμού και να πάμε παρακάτω, όπως σας είπα, να αυξηθεί η αεροδυναμική αντίσταση, να πέσει η βελόνα και να βάλουμε συμπέρασμα. Είναι ό,τι ακριβώς κάνετε όταν πηγαίνετε στο σούπερ μάρκετ και σας περνάνε τα τρόφιμα με τον barcode. Τι κάνει αυτό το barcode? Εκτός ότι βγάζει την τιμή, στέλνει και σήμα στην αποθήκη για να αντικατασταθεί το προϊόν. Πούλησα ένα τέτοιο, το πέρασα, αμέσως το τσακ μου λείπει ένα τέτοιο. Ή τι κάνει το ραντάρ? Το ραντάρ στέλνει ηχητικά σήματα και τα παίρνει πίσω. Με ένα τέτοιο τρόπο ακριβώς λειτουργεί ο βιοσυντονισμός. Ξέρουμε πολύ καλά τις συχνότητες των υγιών κυτάρων, οι οποίες εκπέμπουν ένα αρμονικό σήμα. Τι γίνεται όμως όταν πάνω στο κύτταρο έρθει ένας παθογεννητικός μηχανισμός? Διστόρσιο. Παραμόρφωση. Είναι ακριβώς αυτό το ίδιο πράγμα που όταν έχετε συντονιστεί σε ένα σταθμό και ακούτε ραδιόφωνο και περάσατε από ένα τούνελ και χάσετε λίγο το σημείο, αυτό το πράγμα ακριβώς, αυτό κρατάει, καταγράφουμε. Έτσι μπορούμε κάλλιστα να διαφοροδιαγνώσουμε αν το κύτταρο του σηκωτιού ή του συγκεκριμένου οργάνου είναι φυσιολογικό, έχει πρόβλημα βλάβης. Κοιτάξτε τώρα τι πράγματα μπορούμε να δούμε με τον βιοσυντονισμό. Θα σας μιλήσω για την αξιοπιστία της μεθόδου στα δικά μου, στους δικούς μου 1.500 και ασθενείς, αγγίζει το 98%. Και αυτό είναι διασταυρωμένο με κλασικές εργαστηριακές εξετάσεις. Και θα σας πω όμως ότι ο βιοσυντονισμός πάει ένα βήμα παραπέρα και ποιο είναι αυτό. Αυτοάνωσες διαδικασίες. Τι μπορούμε να βρούμε έτσι? Αλλεργίες, χρόνιες φλεγμονώδεις και οξύς φλεγμονώδεις διαδικασίες. Ούλες, εμφυσκλήρης, νόσης, αποτανώσεις, έρκος. Μεγάλο ρόλο και μεγάλη προσφορά της τεχνολογίας στη διάγνωση του καρκίνου. Δυστυχώς, ένας καρκίνος για να διαγνωστεί με τις κλασικές εξετάσεις πρέπει πρώτα απ' όλα να είναι εμφανής, να φαίνεται. Έτσι δεν είναι? Κάνεις μια ακτινογραφία, κάνεις ένα υπεργογράφημα, να φαίνεται. Αν δεν φαίνεται, δεν βλέπεις τίποτα. Ή να οδηγήσει τον ασθενή στον γιατρό εξαιτίας κάποιου συμπτώματος, που πάλι πρέπει να είναι μεγάλος. Το καρκίνο ξέρετε γιατί δεν μπορούμε να το θεραπεύσουμε? Γιατί όταν το διαγνώσουμε είναι ήδη πολύ αργά. Έχει ξεφύγει ο φως. Τι γίνεται εδώ όμως? Μπορούμε να κάνουμε διάγνωση από το πρώτο καρκινικό κύτταρο. Έστω και ένα κύτταρο να υπάρξει στον οργανισμό, αυτή τη συχνότητα